Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων Blue Sky με τη Λίνα Κλήτου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πάμε να δούμε τις κυριότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Αμετάβλητος ο έμφυα παρά τις αλλαγές στις αντικειμενικές αξίες ακινήτων, διαβεβαιώνει ο Χρήστος Ταϊκούρας. Αυξήσεις όμως στις τιμές ζώνης έως 229% στη Μύκονο και μειώσεις έως 50% στη Φλόρινα. Πολυπληθή κορονοπάρτη σε Θεσσαλονίκη και Πάτρα εντείνουν τους φόβους για τέταρτο κύμα πανδημίας την ώρα που ανοίγει η συζήτηση για προνόμια στους εμβολιασμένους και νέα μέτρα χαλάρωσης. Ανατιμήσεις έως 17% στα ράφια των σούπερ μάρκετ φέρνει το ράλι των πρώτων υλών και του αυξημένου κόστους των μεταφορικών παγκοσμίως. Ποια προϊόντα αναμένεται να χτυπήσει η ακρίβεια? Σεξουαλική επίθεση σε ζωντανή μετάδοση εις βάρος 26χρονη στην Αγία Μαρίνα στο Κοροπή. Άλλη σεξουαλική επίθεση εις βάρος 17χρονη στα Γλυκά Νερά. Ένα γενικευμένο κύμα ανατιμήσεων αρχίζει να γίνεται αισθητό στην αγορά, απειλώντας να βάλει φωτιά στον οικογενειακό προϋπολογισμό. Οι πρώτες μεγάλες αυξήσεις έχουν κάνει ήδη την εμφάνισή τους σε ευρεία γκάμα προϊόντων, αρχίζοντας από τις πρώτες ύλες και το μεταφορικό κόστος και φτάνοντας μέχρι τις τιμές τροφίμων και καταναλωτικών προϊόντων, όπως τα οικοδομικά υλικά και οι ζωοτροφές, όπου παρατηρούνται ανατιμήσεις έως και 40%. Σημαντικές ανατιμήσεις που θα αποτυπωθούν άμεσα στα ράφια των σούπερ μάρκετ περιμένουν παράγοντες της αγοράς ως αποτέλεσμα της εκτόξευσης σε παγκόσμιο επίπεδο των τιμών των πρώτων υλών και του μεταφορικού κόστους. Οι ανατιμήσεις στα σούπερ μάρκετ θα φτάσουν το 17% όσον αφορά στο χοιρινό κρέας, 5% για τα τυροκομικά εισαγωγής, τα σπορέλαια, το βρεφικό γάλα και τη ζάχαρη, ενώ 6% για τα είδη βρεφικής φροντίδας και 8% τα όσπρια. Οι ζωοτροφές έχουν ήδη ανατιμηθεί κατά 40%. Τα οικοδομικά υλικά κατά 20% και τα λιπάσματα κατά 20-30%. Οι εξελίξεις στην αγορά προκαλούν προβληματισμό στην κυβέρνηση για τον εισαγόμενο πληθωρισμό και το πώς αυτός θα μπορούσε να επηρεάσει την ανάκαμψη της οικονομίας. Επιχειρηματικοί κύκλοι επισημαίνουν ότι παρατηρούνται ανωδικές τάσεις σε ολόκληρη την αλυσίδα παραγωγής και προτείνουν σαν μια πρώτη λύση την μείωση του ΦΠΑ για να συγκρατηθούν οι τιμές. Δείτε σε λίγο, Αγία Μαρίνα, παρολίγων βιασμό σε live μετάδοση. Καλησπέρα Χρήστο Κόνστα και νομίζω ότι οι παγκόσμιες πληθωριστικές τάσεις έχουν αρχίσει και προβληματίζουν. Όχι και τις ηγεσίες και τους τραπεζίτες και δημιουργούν και πολλά προβλήματα. Και έχουν διαμορφωθεί δύο διαφορετικών σχολές. Και το θέμα αυτό θα απασχολήσει και τη συνεδρίαση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας την ερχόμενη Πέμπτη, αλλά και την Αμερικανική Κεντρική Τράπεζα. Υπάρχουν δύο σχολές. Η μία λέει ότι αυτό το φαινόμενο λέει είναι προσωρινό. Ήμασταν κλειδωμένοι 1,5 χρόνο λόγω της πανδημίας και τώρα υπάρχει ένα μποτιλιάρισμα στην κατανάλωση και στην κυκλοφορία των αγαθών κτλ. Και αυτό φέρνει την τιμή, άνοδο των τιμών. Υπάρχει και η άλλη σχολή, η σχολή Σόιμπλε, η οποία αρχίζει και κερδίζει έδαφος, η οποία λέει ότι έχουμε μια πανδημία χρέους, επειδή οι κυβερνήσεις τύπωσαν πολύ χρήμα και έχουν γεμίσει με χρέος, και αυτό σημαίνει πληθωρισμός και αυξημένα επιτόκια και κρίσεις παλαιού τύπου. Αυτές οι δύο σχολές συγκρούονται και θα πρέπει να ληφθούν μέτρα. Να δούμε, είναι πραγματικά προσωρινό. Ειδικά στην Ευρώπη υπάρχει ακόμα ένα πρόβλημα. Αρχίζει και επειδή έχει τυπώσει πολύ χρήμα η Αμερικανική κυβέρνηση, πέφτει η ισοτιμία του δολαρίου, ανεβαίνει το ευρώ και οι εξαγωγές μας γίνονται ακόμα δυσκολότερες. Mm-hmm. Πλήττονται πιο πολύ οι χώρες που έχουν αρνητικό ισοζύγιο εμπορικό. Δηλαδή, με απλά λόγια, πλήττονται οι χώρες που εισάγουν περισσότερα αγαθά από όσα εξάγουν. Ελλάδα. Εμείς δηλαδή, με τις εισαγωγές που κάνουμε ακριβότερων προϊόντων, πυροδοτούμε ένα κύμα πρωτοφανούς ακρίβειας, τέτοια μεγάλη άνοδο τιμών σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα δεν έχουμε ξαναδεί, θυμίζει άλλες εποχές και γι' αυτό είναι απαραίτητο να ληφθούν μέτρα κατά της κερδοσκοπίας. Και επίσης, ξανανοίγει κουβέντα νομίζω, έρχεται στο προσκήνιο αυτή τόσες πολλές φορές οι τόσες πολλές αναλύσεις που έχουμε κάνει για το πώς θα πρέπει να αναδιατάξουμε ή να ανατάξουμε ή να αλλάξουμε το παραγωγικό μας μοντέλο.
Γιατί τουλάχιστον σε κάποιες από τις πρώτες ύλες που εισάγουμε θα μπορούσαμε να έχουμε. Γιατί το είχαμε στο παρελθόν και απολέσαμε αυτό το δικαίωμα. Να τις υποκαταστήσουμε ελληνικά παραγόμενα αγαθά. Ακριβώς. Πάμε να προχωρήσουμε. Ένα φρικτό και αδιανόητο σκηνικό, κυρίες και κύριοι, εκτυλίχθηκε χθες στην παραλία της Αγίας Μαρίνας στο Κοροπή. 6 Πακιστανοί επιτέθηκαν σε 26χρονη γυναίκα την ώρα που εκείνη περίμενε το σύζυγό της, το αυτοκίνητό του, στον χώρο στάθμευσης. Την περικύκλωσαν, της έσκισαν την μπλούζα και επιχείρησαν να τη βιάσουν ενώ τη βιντεοσκοπούσαν με τα κινητά τηλέφωνά τους, κάνοντας ζωντανή μετάδοση σε ιστοσελίδα. Η γυναίκα κατάφερε να γλιτώσει και κατήγγειλε το περιστατικό στο αστυνομικό τμήμα Κοροπίου. Συνελήφθησαν οι δύο δράστες, τους οποίους ασκήθηκε ποινική δίωξη, ενώ αναζητούνται οι υπόλοιποι 4. Το άγριο σκηνικό στήθηκε νωρίς το απόγευμα της Κυριακής. Ήταν 6 ώρα όταν η κοπέλα βρισκόταν μαζί με τον σύζυγό της στο πάρκινγκ του καταστήματος στην παραλία της Αγίας Μαρίνας. Ο άνδρας απομακρύνθηκε για λίγα λεπτά και τότε η ομάδα των 6 την πλησίασε και την περικύκλωσε. Ένας εκ των δραστών σήκωσε το κινητό και ξεκίνησε το live streaming, ενώ οι υπόλοιποι όρμηξαν πάνω της, τραβώντας με μανία τα ρούχα της, επιχειρώντας να τη βιάσουν. Η κοπέλα προσπάθησε να ξεφύγει, όμως εκείνοι, σαν πεινασμένα αρπακτικά, συνέχισαν να τη στραβούν την μπλούζα. Και όταν το θύμα έβαλε τις φωνές και τα κλάματα, οι δράστες τότε άρχισαν να βγάζουν αλλαλαχμούς και δυνατές φωνές στη γλώσσα τους. Η κοπέλα αντιστάθηκε, κατάφερε να ξεφύγει και τελικά οι δράστες απομακρύνθηκαν. Η 26χρονη κατήγγειλε το συμβάν στο αστυνομικό τμήμα Κοροπίου και μια μισή ώρα αργότερα εντοπίστηκαν και συνελήφθησαν οι δύο Πακιστανοί εργάτες γης ηλικίας 36 και 20 ετών, που μάλιστα ήταν παράνομα στη χώρα καθώς στερούνται ταξιδιωτικών εγγράφων. Οδηγήθηκαν στον εισαγγελέα και τους ασκήθηκε ποινική δίωξη σε βαθμό πλημελήματος για απλή συνέργεια σε παραβίαση προσωπικών δεδομένων που μεταδόθηκαν στο διαδίκτυο. Εν τω μεταξύ, συνεχίζονται οι έρευνες για τον εντοπισμό και των υπόλοιπων 4 ομοεθνών τους. Στιγμές τρόμου όμως έζησε και ένα κορίτσι 17 ετών το βράδυ του Σαββάτου, λίγα μέτρα από το σπίτι του, στα Γλυκά Νερά, όταν έπεσε θύμα σεξουαλικής επίθεσης από έναν 19χρονο. Το κορίτσι πάλεψε και κατάφερε να ξεφύγει και να γυρίσει στο σπίτι της, και ο νεαρός είχε το θράσος να τη ζητήσει να μην πει τίποτα. Την επόμενη ημέρα η ανήλικη πήγε στην αστυνομία και κατήγγειλε την επίθεση που δέχτηκε. Το ίδιο βράδυ οι αστυνομικοί του τμήματος ασφαλείας Παιανίας συνέλαβαν τον 19χρονο, ο οποίος αναγνωρίστηκε από το θύμα του και συνελήφθη. Δείτε σε λίγο. Γλυκά Νερά. Νέα στοιχεία για τους δράστες. Σε σοκ βρίσκεται η Κέρκυρα από την υπόθεση της διπλής δολοφονίας στην περιοχή της Δασιάς. Τα πράγματα πήραν τραγική τροπή για σήμαντη αφορμή και είχε ως αποτέλεσμα στη συνέχεια και την αυτοκτονία του δράστη. Στο σπίτι του 67χρονου δράστη και αυτόχειρα φέρονται να εντοπίστηκαν 3 σημειώματα, με το ένα να πιστοποιείται από τις αρχές ότι γράφτηκε λίγο πριν βάλει τέλος στη ζωή του, γεγονός που δείχνει ότι είχε προσχεδιάσει την αιματηρή επίθεση. Τα 3 απολογητικά σημειώματα του 67χρονου φωνιά της Κέρκυρας που εντοπίστηκαν στο σπίτι του έδειξαν στις αρχές ότι τουλάχιστον ως προς την άτυχη 63χρονη σπιτονικοκυρά του είχε πάρει την απόφαση να τη σκοτώσει. Όλα ξεκίνησαν όταν ο δράστης και αυτόχειρας που νίκιαζε διαμέρισμα στο διόροφο σπίτι της ιδιοκτήτριας εξοργίστηκε όταν ενημερώθηκε από την ίδια ότι του κάνει έξωση. Με τον 63χρονο τώρα άνδρα είχε ασήμαντες διαφωνίες για κάποια παρτέρια ή για τη λάμπα που είχε βάλει στην αυλή της διπλανής οικίας που διέμενε. Οι καυγάδες τους, ωστόσο, ήταν διαρκείς. Σαν έπεφταν σκάλες από κάπου, ήταν οι πυροβολισμοί. Και όταν βγήκα έξω μαζί με κάποιους πελάτες, βλέπω έναν κυπουρό που το σκάει και πηδάει εδώ πέρα το κυκλίδωμα που βλέπετε εδώ πίσω. Ενδεικτικό της κατάστασης στην οποία είχε περιέλθει ο δράστης την ώρα του φωνικού είναι ο τρόπος με τον οποίο σκότωσε το αγαπημένο ζευγάρι. Οι βολές ήταν από πάρα πολύ κοντά, ξεπαφής σχεδόν απόσταση, την κεφαλή των δύο θυμάτων. Ο δράστης πυροβόλησε ειδικά τον άνδρα κατά πρόσωπο και από πάρα πολύ κοντά. Κανείς δεν έφερε τραύματα, δεν υπήρχαν κακώσεις άλλες. Μία ήταν η βολή θανατηφόρα όσον αφορά στον άνδρα. Όσον αφορά στην γυναίκα, φαίνεται πως είναι. Το πρώτο σημείωμα που άφησε ο δράστης και αυτόχειρας απευθυνόταν επί της ουσίας στην 63χρονη, καθώς είχε καταγράψει τις διαφορές που είχε μαζί της. Στο δεύτερο σημείωμα, σύμφωνα με τις ίδιες πληροφορίες, ο δράστης απευθυνόταν στην οικογένειά του, κατηγορώντας την πρώην σύζυγό του ότι τον είχε αποξενώσει από τα παιδιά του. Στο τρίτο σημείωμα, που φαίνεται πως το έγραψε βιαστικά αφότου διέπραξε το έγκλημα, εξαπολύει βολές κατά του άτυχου 63χρονου γείτονά του και τον κατηγορούσε για ζητήματα κακής κατοίκησης. Ξέρω όμως ότι ο κύριος Σπύρος δεν τα πήγαινε πολύ καλά με τον
κύριο Χρήστο, ότι υπήρχε μια αντιπάθεια. Μάλιστα, κάνα δύο φορές είχε παραπονηθεί και μαζί μου. Αλλά ότι θα φτάνανε σε αυτό το σημείο δεν το περίμενα. Οι γείτονες χαρακτηρίζουν τον δράστη έντονα εσωστρεφή αλλά και νευρικό. Να περπατάει με τον σκύλο του ή με το ποδήλατό του, φαίνονταν ένας ήσυχος άνθρωπος. Η νεκροψία νεκροτομής στις ορούς αναμένεται να διενεργηθεί σε λίγες ώρες, ενώ το όπλο του εγκλήματος δεν είχε δηλωθεί στις αρχές. Νέα στοιχεία για το στιγερό έγκλημα με θύμα την 20χρονη Καρολάιν στα Γλυκά Νερά έχουν προκύψει από την αστυνομική έρευνα. Τα στοιχεία αυτά οδηγούν στο συμπέρασμα ότι οι δράστες ίσως να είναι αλβανικής καταγωγής, ενώ στο σημείο που πέθανε η κοπέλα βρέθηκε το αποτύπωμα παπουτσιού. Αξιοποιήσιμα στοιχεία φαίνεται να έχουν προκύψει και από την εξέταση άλλων υποθέσεων που εμφανίζουν παρόμοια χαρακτηριστικά. Ύστερα από πολλοί ημέρες προσπάθειες, ο 32χρονος πιλότος σύζυγος της Καρολάιν φαίνεται να έχει πιστοποιήσει στις αρχές ότι η γλώσσα που μιλούσαν οι δολοφόνοι είναι τα αλβανικά. Είναι το πρώτο σοβαρό στοιχείο που έχει προκύψει από την αστυνομική έρευνα, η οποία έχει εντοπίσει επίσης το αποτύπωμα παπουτσιού που ανήκει σε έναν από τους δράστες και εξετάζεται στα εγκληματολογικά εργαστήρια της αστυνομίας, όπως αναφέρουν πληροφορίες. Οι αρχές στην προσπάθειά τους για την ταυτοποίηση των δραστών της δολοφονίας μελετούν ληστρικές επιθέσεις που έγιναν στο παρελθόν με παρόμοια μεθοδολογία. Μία από αυτές είναι και οι περιγραφές του ζευγαριού που βασανίστηκε από συμμορία ληστών μέσα στο σπίτι του στο Αλεποχώρι. Ο άντρας, μάλιστα, είναι εκπαιδευτής του πιλότου, συζύγου της αδικοχαμένης Καρολάιν. Πρώτη λέξη με το που μπήκανε μέσα, τα λεφτά, που είναι τα λεφτά. Ακριβώς ό,τι είπανε και στον πάτη. Πετάχτηκα, τους βούτυξα. Ο αρχηγός πήγε στη γυναίκα μου, την εξουδετέρωσε και στη συνέχεια ήρθε από πίσω μου και άρχισε να με χτυπάει στο κεφάλι να προτάξει τίποτα. Μέχρι. Οι αστυνομικοί του τμήματος ανθρωποκτονιών εξετάζουν και άλλες επιθέσεις που έχουν παρόμοια χαρακτηριστικά, ευελπιστώντας να ανακαλύψουν στοιχεία που θα τους οδηγήσουν στους δράστες. Με πετάει κάτω και νιώθω να με σέρνουνε και με φέρανε και με πετάξανε ανέστητη. 22 μέρες στο ΚΑΤ με τεχνητό πνεύμονα μου έχουν καταστρέψει τα νεύρα των μυών στα πόδια μου. Από τις κλωτσιές. Πίσω από την φρικιαστική δολοφονία με θύμα την 20χρονη Καρολάιν στα Γλυκά Νερά, αποκαλύπτεται μια υπόθεση που ανοίγει τον ασκό του αιώλου για τα επαγγέλματα ψυχικής υγείας. Η εμφάνιση στα μέσα μαζικής ενημέρωσης της Ελένης Μιλονοπούλου, στην οποία είχε απευθυνθεί η 20χρονη κοπέλα για να διαχειριστεί προσωπικά της θέματα, προκάλεσε τις έντονες αντιδράσεις του Συλλόγου Ελλήνων Ψυχολόγων, που τη ζήτησε να θέσει σε γνώση του το πτυχίο και την άδεια ασκήσεως ψυχολόγου. Ο Σύλλογος Ελλήνων Ψυχολόγων ζήτησε από την κυρία Μιλονοπούλου τη Δευτέρα 31 Μαΐου να μας προσκομίσει το πτυχίο της και την άδεια ασκήσεως επαγγέλματος. Με εξώδικο μας απάντησε την Παρασκευή 4 Ιουνίου και από αυτό το εξώδικο προκύπτει ότι δεν έχει ούτε πτυχίο ψυχολογίας ούτε άδεια ασκήσεως επαγγέλματος. Αντί αυτού, η Ελένη Μιλονοπούλου τους έστειλε εξώδικο και ζήτησε με μια νέα γραπτή ανακοίνωση να σταματήσει ο Σύλλογος να ασχολείται με αυτό το θέμα και να σεβαστεί τις έρευνες των διοκτικών αρχών αλλά και τη μνήμη της δολοφονηθήσας 20χρονης. Δείτε σε λίγο ποιοι φοβούνται τέταρτο κύμα πανδημίας. Λοιπόν, επιστρέφουμε στο πρώτο θέμα του δελτίου μας και καλωσορίζω την κυρία Παναγιώτα Καλαποθαράκου, την αντιπρόεδρο της ΕΚΠΙΖΟ. Καλησπέρα σας, κυρία Καλαποθαράκου. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας απόψε. Καλησπέρα και εγώ σας ευχαριστώ. Μας έδωσε ένα πλαίσιο νωρίτερα ο συνάδελφος ο Χρήστος ο Κόνστας τι οδηγεί σε εκρηκτικές αυξήσεις των τιμών. Αλλά πάντοτε σε αυτές τις περιπτώσεις, εκείνο το οποίο προσπαθούμε να ελέγξουμε είναι την εσχροκέρδεια. Έχετε καταγεγραμμένα τέτοια κρούσματα το τελευταίο διάστημα, γιατί η αλήθεια είναι ότι οι ανατιμήσεις έχουν πάρει την ανηφόρα. Έτσι είναι. Εμείς αυτό που βλέπουμε αναφορικά με τα αγαθά πρώτης ανάγκης ή τα τρόφιμα, χωρίς να έχουμε κάνει κάποια επισταμένη έρευνα, βλέπουμε ότι υπάρχουν πραγματικά μεγάλες ανατιμήσεις και μάλιστα σε βασικά είδη διατροφής και πρώτης ανάγκης. Από εκεί πέρα αυτό που σημειώνουμε στην ΕΚΠΙΖΟ είναι ότι υπάρχουν υψηλές χρεώσεις στις τραπεζικές συναλλαγές. Αυτό είναι γεγονός. Και το έχουμε συζητήσει και το έχουμε θέσει ως θέμα στην Επιτροπή Ανταγωνισμού για να ελέγξει κατά πόσο ως εποπτική αρχή, κατά πόσο λειτουργεί ανταγωνισμός ώστε να προστατευτεί ο καταναλωτής. Και βεβαιότατα το άλλο θέμα το οποίο εμείς με το οποίο ασχολούμαστε έχει να κάνει με τους λογαριασμούς ηλεκτρικού ρεύματος. Και εκεί υπάρχουν πολύ υψηλές χρεώσεις και ο καταναλωτής καλείται να πληρώσει υπέρογκα ποσά. Εκεί βέβαια μπαίνει και το άλλο ζήτημα ότι στους λογαριασμούς ηλεκτρικού ρεύματος προσεισφρίουν
σειρά χρεώσεων άσχετων με την κατανάλωση ηλεκτρικής ενέργειας. Και επιπλέον όλο αυτό μπαίνει ένας ΦΠΑ. Και πάνω σε όλα αυτά. Ασφαλώς. Επίσης, εγώ θεωρώ παντελώς ληστρικό και γίνεται σε όλους τους λογαριασμούς αυτή η προκαταβολή έναντι του επόμενου λογαριασμού. Αυτό το πράγμα νομίζω ότι είναι εξουθενωτικό. Ξέρετε, και αυτό είναι ζήτημα, αλλά το κυριότερο ζήτημα με το οποίο ασχολούμαστε αυτή τη στιγμή είναι οι αυξήσεις, οι αναπροσαρμογές της κιλοβατόρας που γίνονται από τους εναλλακτικούς προμηθευτές και η ΔΕΗ που πρόσφατα έχει μετακυλήσει τη ρήτρα διοξιδίου του άνθρακα. Έχει ακριβήνει αυτό. Τώρα ισχύει παντού ότι έχει ακριβήνει και τώρα αναγκαστικά προσαρμόζονται τα τιμολόγια. Η καμπάνια που κάνει η ΕΚΠΙΖΟ αυτή τη στιγμή είναι να αποσχιστούν όλες οι χρεώσεις που δεν έχουν σχέση με το ηλεκτρικό ρεύμα. Και πρέπει να σας πω ότι είναι 17 χρεώσεις με τις οποίες επιβαρυνόμαστε και μόνο οι 5 αφορούν στην κατανάλωση ηλεκτρικής ενέργειας. Θέλουμε λοιπόν καθαρούς λογαριασμούς. Με το θέμα αυτό ασχολούμαστε αυτή τη χρονική περίοδο. Είχαμε συνάντηση και με τη ΡΑΕ. Συμφωνεί και η ΡΑΕ να αποσχιστούν κάποιες από αυτές. Έχει δρόμο όμως μπροστά μας για να υπάρξει ένας λογαριασμός καθαρός και να μπορούν να το πληρώνουν οι καταναλωτές ώστε να μην τους κόψουν το ρεύμα. Κάτι άλλο που χρειάζεται να προσέξετε, αν μου επιτρέπετε και το λέω με σεβασμό, είναι οι τραπεζικές χρεώσεις. Νομίζω ότι επίκειται μια κυβερνητική παρέμβαση στο θέμα των τραπεζικών χρεώσεων και γι' αυτό οι τράπεζες ήδη ανεβάζουν σιωπηλά τις χρεώσεις σε απλές συναλλαγές, έτσι ώστε όταν θα έρθει η κυβερνητική παρέμβαση να πέσουν στα μαλακά και φυσικά πάλι να μείνουν βαριά για τον καταναλωτή. Και νομίζω ότι η δικιά σας οργάνωση οφείλει να το μελετήσει το θέμα αυτό. Κοιτάξτε, το παρακολουθούμε. Πριν ένα μήνα είχαμε συνάντηση με την Επιτροπή Ανταγωνισμού. Έχουμε κάνει έρευνα για όλες τις χρεώσεις και περιμένουμε τις εξελίξεις από την Επιτροπή Ανταγωνισμού. Αυτό είναι το ζήτημα. Εμείς δεν έχουμε εποπτική αρμοδιότητα. Προφανώς. Η παρέμβασή σας όμως είναι να αναδείξει το μέγεθος του προβλήματος. Τώρα, για να επανέλθουμε, έχετε απόλυτο δίκιο, αλλά μη έχοντας εποπτική αρμοδιότητα, θέλω να μου πείτε πώς μπορείτε να παρέμβετε σε αυτό που στην αρχή είπατε. Έχουμε αυξήσεις σε τιμές προϊόντων, αγαθών που μπαίνουν στο σπίτι και αποτελούν ένα καθημερινό και πάγιο έξοδο της ελληνικής οικογένειας. Το γάλα, το ψωμί, τα αυγά, το τυρί. Είναι κάποια πράγματα από τα οποία δεν μπορείς να ξεφύγεις, αλλιώς δεν θα φας. Λοιπόν, εκεί έχουν αρχίσει και καταγράφονται αυξήσεις τιμών. Πώς μπορείτε να παρέμβετε εσείς? Κοιτάξτε, εμείς στην πραγματικότητα δεν μπορούμε να παρέμβουμε. Αυτό που κάνουμε και συμβουλεύουμε τους καταναλωτές είναι να επιλέγουν ενδεχομένως προϊόντα ιδιωτικής ετικέτας, τα οποία είναι φθηνότερα και αυτά όμως έχουν ακριβήνει, αυτό βλέπουμε, αλλά συγκριτικά με το επώνυμα είναι φθηνότερα, είναι χαμηλότερες οι τιμές. Από εκεί πέρα, αν εντοπιστεί ότι υπάρχει νόθευση του ανταγωνισμού, οφείλουμε να το καταγράψουμε και να ζητήσουμε από την Επιτροπή Ανταγωνισμού να παρέμβει, αν υπάρχουν δηλαδή συμφωνημένες πρακτικές μεταξύ των επιχειρήσεων, εναρμονισμένες πρακτικές για άνοδο των τιμών. Αλλά αυτό είναι δύσκολο από εμάς να διερευνηθεί. Απλώς ως θέμα μπορούμε να το αναδείξουμε σε κάποιες κατηγορίες τροφίμων που ακόμα δεν το έχουμε κάνει. Ενδεχομένως τους επόμενους μήνες ασχοληθούμε και με αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρία Καλαποθαράκου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συζήτηση που είχαμε. Καλό σας βράδυ και καλή συνέχεια στη μάχη που δίνετε για την πάταξη της προκέρδειας. Τώρα, νέα μείωση καταγράφουν οι επιδημιολογικοί δείκτες της πανδημίας. Το τελευταίο 24ωρο τα νέα κρούσματα κορονοϊού ανέρχονται σε 808, εκ των οποίων τα 396 εντοπίζονται στην Αττική και τα 75 στη Θεσσαλονίκη. Το ίδιο διάστημα καταγράφηκαν 24 θάνατοι. Ο αριθμός των ασθενών που νοσηλεύονται διασωληνωμένοι είναι 392. Εισαγωγές νέων ασθενών COVID-19 στα νοσοκομεία της επικράτειας ανέρχονται στους 129. Σύμφωνα με τον ΕΟΔΗ, διεξήχθησαν 20.703 τεστ και η θετικότητα ανήλθε στο 3,9%. Τα κρούσματα μπορεί να είναι μειωμένα σε σχέση με τις προηγούμενες ημέρες και η επιδημιολογική εικόνα να είναι καλύτερη. Αυτό ωστόσο δεν δικαιολογεί τα ξέφρενα γλέντια με τη συμμετοχή χιλιάδων νέων χωρίς κανένα μέτρο προστασίας κατά του κορονοϊού σε Θεσσαλονίκη και Πάτρα. Οι επιστήμονες τονίζουν ότι τα κορονοπάρτι πρέπει να σταματήσουν γιατί αλλιώς θα υπάρξουν δραματικές συνέπειες.
Ακόμη μία εισαγγελική παρέμβαση προκάλεσαν τα υπαίθρια κορονοπάρτι στους χώρους του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, όπου συμμετείχαν χιλιάδες νέοι και νέες χωρίς να τηρούν στο ελάχιστο τα μέτρα κατά της διασποράς του κορονοϊού. Η εισαγγελέα ποινικής δίωξης παράγγειλε από την αστυνομία προκαταρκτική έρευνα για τον εντοπισμό των διοργανωτών. Κραυγή αγωνίας από τον Πρίτανη του Αριστοτελείου που κάνει λόγο για απουσία της ελληνικής αστυνομίας. Εμείς ως Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να πάρουμε τα μέτρα εκείνα τα οποία θα αποσοβήσουν ενέργειες σε σχέση με τον ήχο και από εκεί και πέρα να ενημερώσουμε τις αρμόδιες αρχές και τις ελεγκτικές αρχές για αυτού του είδους τις δράσεις. Το αδιαχώρητο όμως επικράτησε και στην Πάτρα σε δύο κορονοπάρτι που διοργανώθηκαν στην πλάση της Αχαϊκής Πρωτεύουσας σε δύο διαφορετικά σημεία με 2.000 άτομα να πίνουν και να χορεύουν σε ξέφρενους ρυθμούς. Οι καταστηματάρχες της πόλης πάντως δηλώνουν ότι η ελληνική αστυνομία είναι απούσα και καταγγέλνουν ότι δεν ισχύει η ίδια χαλαρότητα για τις επιχειρήσεις τους. Ούτε κανείς μπορεί να επέμβει σε 2.000 άτομα και σε 1.000 άτομα. Διότι αν θα επέμβει θα γίνει Νέα Σμύρνη. Αν θα κλείσει στις 12.30 ώρα τα καταστήματα, το ίδιο φαινόμενο θα συνεχιστεί βεβαίως και στις παραλίες, βεβαίως και στις πλάσεις, βεβαίως και στα πάρκα, στις πλατείες και στις σκάλες. Σαφώς ο κόσμος θα πάρει διασκεδάσεις. Με 9 η ώρα τον ήλιο πάνω εκεί. Είναι δυνατόν στις 12.30 ώρα κλείνουμε. Απορούμε πραγματικά πως εκεί δεν γίνεται ποτέ έλεγχος και εμείς δεν μπορούμε να σηκώσουμε ούτε το κινητό μας γιατί φοβόμαστε μην ακουστεί η μουσική. Άστραψαν και βρώτησαν οι ειδικοί επιστήμονες για τα συνεχόμενα κορονοπάρτι. Οι αυτοί οι φοιτητές που ήταν εκεί δεν είχαν κανένα στις οικογένειές τους να νοσήσει, να έχει θάνατο, να περάσει αυτά που πέρασαν οι οικογένειες και έχασαν ανθρώπους και να διαιρετηθούν και να μην πάνε σε αυτά τα πάρτι και να μην οργανώσουν άρα για αυτά τα πάρτι. Υπάρχει Ελλάδα της υπευθυνότητας των νέων μας ανθρώπων που τρέχουν να εμβολιαστούν για να προστατεύσουν όχι τον εαυτό τους, αλλά την κοινωνία και τους συνανθρώπους τους. Και υπάρχει η Ελλάδα της ανευθυνότητας. Αυτή που, επιτρέψτε μου να είμαι λίγο σκληρός, η τσιφτέλωρο Ελλάδα. Γενικά με τέτοιες περιφορές αυτό που κάνουμε είναι ότι δυσχεραίνουμε το καλοκαίρι μας πρώτα απ' όλα, πριν το τέταρτο κύμα. Το τέταρτο κύμα θα έρθει το λογικά το Νοέμβριο. Πάντως, στα μέσα του μήνα οι ειδικοί τονίζουν ότι ανεξάρτητα με το τι έχει γίνει με τα κορονοπάρτι, θα είμαστε κάτω από τα 1.000 κρούσματα, καθώς η επίδρασή τους δεν έχει αποτυπωθεί ακόμη. Προνόμια αλλά Ισραήλ εξετάζουν και στην Ελλάδα για τους εμβολιασμένους, με τον Πάνο Σκουρλέτη του ΣΥΡΙΖΑ να κάνει λόγο για ανισότιμη μεταχείριση. Οι επιστήμονες επικροτούν την κυβερνητική πρωτοβουλία που έχει ως στόχο τη δημιουργία ενός γερού τείχους ανοσίας προς αποφυγή ενός τέταρτου πανδημικού κύματος. Ταυτόχρονα, η κυβέρνηση και οι ειδικοί σχεδιάζουν τα επόμενα βήματα προς την ελευθερία. Την 5η 10 Ιουνίου ανοίγουν τα ραντεβού για τα εμβόλια της Pfizer και της Moderna, εκτός από εκείνα της Johnson & Johnson, για την ηλικιακή ομάδα 25 έως 29 ετών. Αναζωπυρώνεται η συζήτηση για παροχή προνομίων στους εμβολιασμένους πολίτες με στόχο την επιτάχυνση της επιχείρησης ελευθερίας. Μεταξύ των κινήτρων που σκέφτεται η κυβέρνηση είναι η μεγαλύτερη κίνηση ελευθερίας εντός και εκτός επικράτειας, αλλά και η δυνατότητα να επισκέπτονται χώρους που είναι τώρα κλειστοί. Με τις σχετικές αποφάσεις να λαμβάνονται στα μέσα Ιουνίου, πρόθεση της κυβέρνησης είναι να επιβραβευθούν υπό μία έννοια οι πολίτες που εμβολιάζονται για το κοινό καλό και την συνέχιση μιας κανονικής ζωής. Όταν θα είμαστε σε θέση να έχουμε προσφέρει σε όλους εμβόλια. Αυτό έχει γίνει ήδη. Δεν έχει γίνει αυτό ακόμα. Απέχουμε από αυτό περίπου 2 με 3 εβδομάδες. Τότε εκεί θα μπορείς πράγμα να πεις, κύριε, εγώ σου δώσα εμβόλιο, εσύ δεν το έκανες. Ο έχουν κάνει το εμβόλιο, δεν χρειάζεται self-test, δεν χρειάζεται rapid test, μπορεί να κυκλοφορεί ελεύθερα, να είναι και χωρίς μάσκα στην Αμερική. Mm-hmm. Όπως έχουν βάλει. Προφανώς θα συζητηθεί και αυτό. Την αντίθεσή του με τα κίνητρα που δίνονται στους πολίτες που εμβολιάζονται ή θα εμβολιαστούν, εξέφρασε ο Πάνος Κουρλέτης. Το να δώσεις προνόμια σε κάποιους που ήδη έχουν εμβολιαστεί, από τη στιγμή που δεν έχεις δημιουργήσει τις προϋποθέσεις και τη δυνατότητα να εμβολιαστούν οι υπόλοιποι, παίρνουν θέματα πραγματικά ανισότιμης μεταχείρισης. Εντός του Ιουνίου θα ξεκινήσουν και οι εμβολιασμοί κατοίκων. Για να αποφύγει ένα τέταρτο κύμα η χώρα τον χειμώνα, θα πρέπει να χτίσει μέσα στο καλοκαίρι δυνατό τείχος ανοσίας, τονίζουν οι ειδικοί. Θα έλεγα δεν είναι προνόμια. Είναι ορισμένες έτσι, διαδικασίες στις οποίες μπορούν να συμμετέχουν οι εμβολιασμένοι εκ των πραγμάτων. Αυτό το πράγμα πρέπει να το εκλάβουμε ως μια αναγκαία συνθήκη, έτσι ώστε
να προστατέψουμε τη δημόσια υγεία. Όποιος πάει σε ένα εσωτερικό χώρο και δεν έχει εμβολιαστεί, δεν πρέπει να πάει. Τι να κάνουμε τώρα? Από τη στιγμή λοιπόν που στους ενήλικες όλες οι ηλικιακές ομάδες πλέον μπορούν να εμβολιαστούν, είναι όχι απλώς κίνητρο για τον εμβολιασμό, είναι και πράξη δικαιοσύνης. Την ίδια ώρα φουντώνουν τα σενάρια για χαλάρωση των μέτρων εξαιτίας της ολοένα και καλύτερης επιδημιολογικής εικόνας της χώρας. Πρώτα στη λίστα είναι να ξαναμπεί η μουσική στην εστίαση και η παράταση του ωραρίου κυκλοφορίας στη 1:30 τα ξημερώματα. Και πάμε στο σημείο αυτό να ακούσουμε τι είπε πριν από λίγο για το θέμα των προνομίων ο Γενικός Γραμματέας Πρωτοβάθμιας Φροντίδας Υγείας, ο κύριος Μάριος Θεμιστοκλέους. Πρέπει να πούμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει, έχει αρχίσει ακόμη και στο ευρωπαϊκό πιστοποιητικό, κάποιος ο οποίος είναι πλήρως εμβολιασμένος μπορεί να ταξιδέψει χωρίς να υποβληθεί σε PCR test ή test αντιγόνου. Αυτό πιστεύουμε ότι είναι σαν fast lane ήδη για τους εμβολιασμένους και με αυτό το πρότυπο μπορούμε να λειτουργήσουμε και σε άλλους τομείς. Φαντάζομαι στο επόμενο χρονικό διάστημα θα μπορούμε να ανακοινώσουμε. Δύο νέοι διαδραστικοί χάρτες που παρακολουθούν την εξέλιξη της πανδημίας και του εμβολιασμού σε επίπεδο περιφερειακής ενότητας και δήμου στα νησιά. Με αυτόν τον τρόπο, οι τοπικές αρχές, μόνιμοι κάτοικοι και επισκέπτες θα μπορούν να έχουν ξεκάθαρη εικόνα για την πορεία της πανδημίας, το τείχος ανοσίας και τα μέτρα αυτοπροστασίας που πρέπει να λαμβάνουν κατά το φετινό καλοκαίρι. Η μεγαλύτερη εμβολιαστική κάλυψη με τουλάχιστον μία δόση εντοπίζεται σε νησιωτικές περιφερειακές ενότητες, ενώ στις τελευταίες θέσεις της κατάταξης βρίσκονται περιοχές στην Κεντρική και Βόρειο Ελλάδα. Οι πρωταθλητές όσον αφορά στην εμβολιαστική κάλυψη είναι η Περιφερειακή Ενότητα ΚΕΑΣ Κύθνου με 83,99%, το νησί της Μήλου με 77,14% και η Σαντορίνη με 61,39%. Αντίθετα, η Ουραγή είναι η Περιφερειακή Ενότητα Φλόρινας με 20,99%, η Ευρυτανία με 24,78% και η Ροδόπη με 25,36%. Και στο σημείο αυτό καλωσορίζω τον κύριο Δημοσθένη Σαριγιάννη, καθηγητή περιβαλλοντικής μηχανικής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Το Αριστοτέλειο, κύριε καθηγητά, που είναι στο επίκεντρο του τελευταίου διημέρου, όπως και το Πανεπιστήμιο της Πάτρας, λόγω των κορονοπάρτι. Και με την ευκαιρία θα ήθελα να σας πω ότι στη χώρα του ό,τι να είναι, θεωρούμε προνόμιο την επιστροφή ενός εμβολιασμένου στην κανονικότητα της ζωής του και μιλάμε για προνόμιο, ενώ θα έπρεπε να μιλάμε για απαγορεύσεις αυτών που δεν δέχονται να εμβολιαστούν ή μποϊκοτάρουν τον εμβολιασμό, για να το πω κι αλλιώς. Σωστά. Εγώ βλέπετε δεν έχω προλάβει να βάλω το σαδάκι γιατί μόλις ήρθα το πάρτι. Έτσι, δηλαδή, καταλαβαίνετε. Καθέξιν υπότροπος, Λοιπόν. Η αλήθεια είναι ότι έχετε δίκιο. Δυστυχώς η αλήθεια είναι όπως τη λέτε. Πραγματικά θα πρέπει να δείξουμε όλοι τον καλύτερο εαυτό μας τώρα. Είναι η ευκαιρία να το κάνουμε γιατί είμαστε κοντά στο να... Εγώ έχω βάλει στα στόχο και το έχω δηλώσει κιόλα να μπορώ να πω ότι ναι, θα είμαστε με μηδενικά κρούσματα. Με μηδενικούς θανάτους, συγγνώμη, μηδενικούς θανάτους. Ο δικός μου στόχος είναι μηδενική θάνατη. Και εγώ θεωρώ ότι πραγματικά είμαστε κοντά στους μηδενικούς θανάτους. Είμαστε πραγματικά κοντά. Το βλέπουμε από καιρό ότι πλησιάζουμε, το βλέπουμε τα μοντέλα να... Έχει αποσυμφορηθεί και το σύστημα και δημόσιας υγείας, τουλάχιστον η ΜΕΘ, αρχίζει σιγά σιγά και αποκλιμακώνεται η πίεση που υπήρχε. Μα ακριβώς αυτό και οφείλεται σε μια πραγματικά γιγάντια προσπάθεια που έχει γίνει από όλους μας όλο αυτό το χρόνο, αλλά ιδιαίτερα από τον Απρίλιο και έπειτα με την χρήση των self-test, πραγματικά είναι μια γιγάντια προσπάθεια που γίνεται τιτάνια προσπάθεια από όλους. Δηλαδή, είναι συγκλονιστικό παιδάκια όπως οι κόρες μου, 6 χρονών, να κάνουν με ευκολία το self-test για να πάνε στο σχολείο. Mm-hmm. Και μάλιστα, επειδή έχω πει στις κόρες μου μία, δύο, τρεις φορές, όπως λέει το σύστημα, να το κάνεις, καθόντουσαν και μετρούσαν. Μία, δύο, τρεις. Mm-hmm. Δηλαδή, όταν αυτό το επίπεδο. Όχι σύνεση, αλλά αν θέλετε αίσθημα συνεισφοράς που ένα παιδί τώρα έχει μέσα του αλτρουισμό από μέσα του έτσι κι αλλιώς. Μπορεί να συμβαίνει στο εξάχρονο. Ειλικρινά δεν μπορώ να φανταστώ ότι το ίδιο παιδί όταν θα είναι φοιτήτρια, ελπίζω. Θα λειτουργεί με διαφορετική αίσθηση ευθύνη. Χωρίς να σκέφτεται τι συμβαίνει. Κοιτάξτε, επειδή έχουμε ζήσει μια συνωμοσιολογία και μια άκρητη τερατολογία το τελευταίο διάστημα, σε αυτά που λέτε, να συμπληρώσω και το εξής. Επειδή ακούσαμε πολλά και διάφορα και για τα self-test των εργαζομένων και για τη δυσκολία, το βαθμό δυσκολίας κλπ. Επειδή όλοι τα κάνουμε.
με τον ΆΜΚΑ, τα παίρνουμε από τα φαρμακεία και τα κάνουμε κάθε εβδομάδα πριν έρθουμε στη δουλειά. Ήταν κάτι τόσο απλό τελικά και τόσο εύκολο και εύχρηστο και, στο να το κάνεις και δωρεάν και στο να το δηλώσεις, που δεν μπορώ να καταλάβω γιατί υπάρχει τόσο σκοταδισμός γύρω μας σε σχέση με τη διαδικασία πρόληψης και αυτοπροστασίας. Ειλικρινά σας λέω, αυτό με ξεπερνά το τελευταίο διάστημα. Συμφωνώ, συμφωνώ. Κοιτάξτε, εγώ νομίζω ότι οφείλεται σε ένα έτσι, γενικό πρόβλημα στη σύγχρονη Ελλάδα, που θεωρούμε ότι, ότι η Ελλάδα σαν κράτος δεν δίνει τις υπηρεσίες στον πολίτη που θα έπρεπε να έχει. Εδώ νομίζω ότι έχει γίνει το ανάποδο. Έχει γίνει το ανάποδο, ναι. Μας έχει ξεπεράσει το κράτος πρώτη φορά. Ανέκαθεν υπήρχαν ανυπάκοοι. Υπάρχουν αυτοί που οδηγούν μεθυσμένοι, αυτοί που υπερβαίνουν τα όρια ταχύτητας, οδηγούν χωρίς κράνος και όλα τα υπόλοιπα. Πάντα υπήρχαν τέτοιες μειοψηφίες. Αλλά εδώ τώρα μιλάμε για κάτι σε μεγαλύτερους αριθμούς. Ναι, τώρα πραγματικά δεν υπάρχει λόγος για αυτό το πράγμα. Μπορείτε να μου εξηγήσετε από εμπειρία, κύριε καθηγητά. Στη Βόρεια Ελλάδα καταγράφονται χαμηλοί εμβολιαστικοί δείκτες. Πού οφείλεται αυτό? Είναι υπερσυντηρητική η κοινωνία? Έχουν πνευματική καθοδήγηση προς αυτή την κατεύθυνση? Έχουν ευήκο αότα οι θεωρίες συνωμοσίας? Κάπως πρέπει να ελεγχθεί όλο αυτό. Ναι, κοιτάξτε, είναι ένα συνδυασμό που πρώτα που αναφέρατε. Δηλαδή, υπάρχει ένα θέμα να μην είσαι ανοιχτό σε αυτό που είναι καινούριο. Βλέπετε το mRNA εμβόλιο, για παράδειγμα, καινούργια τεχνολογία. Σου λέει ο άλλο, αλλά δεν ξέρω τι θα βγάλει. Δεν λέω ότι πιστεύει ότι είναι 5G με τσιπάκι από το Gates και όλα αυτά. Ναι. Λέω ότι. Όχι, γιατί ακούγονται όλα τι πιστεύει να τεχνολογίε. Αλλά είναι ότι δεν ξέρω τι θα βγάλει. Μα χρησιμοποιούμε φάρμακα με mRNA τεχνολογία τόσα χρόνια τώρα. Μα ναι, δεν το ξέρει ο κόσμος. Ακριβώς, επιστημονικά αν το δείτε, είναι δεδομένο ότι το να κωδικοποιήσει, να δώσει την εντολή στον οργανισμό να δημιουργήσει μία πρωτεΐνη μόνο, σε σχέση με το να πει ένας ολόκληρος άλλος ιός, ο οποίος μπορεί να, ας πούμε, ένας, ακόμα και ένα απενεργοποιημένος, προφανώς θα έχει πολύ μικρότερη επιβάρηση στο νοσοκομικό σύστημα. Οπότε, στην πραγματικότητα, εγώ θεωρώ ότι ήταν γενός πιο ασφαλή τα mRNA εμβόλια. Και επιστημονικά δηλαδή. Ναι, από την βασική τους ιδέα, τη σύλληψη. Τώρα, από εκεί πέρα όμως, τα εμβόλια ξέρουμε ότι έχουν ένα τρόμο, γενικά τα εμβόλια που χρησιμοποιούνται, ενώ και τα κλασικά με αδενοϊούς, απενεργοποιημένους, είναι μια τεχνολογία στην οποία βασιζόμαστε εδώ και δεκάδες ουσιαστικά χρόνια, με πολύ, πολύ σημαντικά θετικά αποτελέσματα σε επίπεδο δημόσιας υγείας και προστασίας. Άρα, πραγματικά εδώ δεν υπάρχει λόγος για αυτό που συμβαίνει. Και τη συζήτηση που γίνεται. Εγώ νομίζω ότι το σωστό, δηλαδή είναι προφανές ότι επίσης υπάρχουν παραδείγματα με πολλά πια ηλικιωμένων ανθρώπων, οι οποίοι μάλιστα προχωρημένες ηλικίες, ξέρω, 85 και, οι οποίοι είχαν εμβολιαστεί, έτυχε να επιμολυνθούν, γιατί είπαμε ότι ένα 5% είναι πιθανό να συμβεί αυτό. Βεβαίως. Ένα 5% είναι πιθανό να συμβεί αυτό, αλλά δεν πέρασαν με βαριά νόση αυτή τη δεύτερη επιμόλυνση. Αυτοί οι άνθρωποι πιθανότατα θα είχαν πεθάνει αν δεν είχαν. Είναι πιθανό. Τώρα, πείτε μου κάτι, εσείς που μελετάτε προγνωστικά μοντέλα και αντιλαμβάνεστε τελείως διαφορετικά και τη στατιστική και τα μαθηματικά δεδομένα. Αυτό το τείχος ανοσίας της τάξης του 70% που προσδοκούν όλοι οι επιστήμονες, που θα μας σώσει θεωρητικά και από ένα τέταρτο πανδημικό κύμα και ενδεχομένως να βάλει τη ζωή μας σε ρότες κανονικότητας. Πότε θα το πετύχουμε? Εγώ θεωρώ ότι θα το πετύχουμε στην πραγματικότητα στο τέλος του Οκτώβρη. Μάλιστα, από σύμπτωση προσωπινή που κάναμε, έδειχαν ότι 26 Οκτωβρίου, η μέρα της Θεσσαλονίκης, του Αγίου Δημητρίου, θα ήταν η μέρα απελευθέρωσης. Πάντως δεν είναι πολύ αισιόδοξο αυτό που μας λέτε αυτή την ώρα. Όχι, αυτό σημαίνει δηλαδή ότι η αντίσταση η αντιεμβολιαστική θα επιμείνει, έτσι, θα υφίσταται και τη διάρκεια του καλοκαιριού, ενδεχομένως δυναμητίζοντας και την τουριστική περίοδο. Εγώ ελπίζω πως δεν θα συμβεί αυτό, ότι δεν θα δυναμητήσουν την τουριστική περίοδο. Είναι σημαντικό για την οικονομία της χώρας και για την κοινωνία της χώρας. Θεωρώ ότι εδώ πρέπει να προσέξουμε πολύ και σε επίπεδο ελέγχου των τουριστικών ροών, αλλά και σε επίπεδο εφαρμογή των προστασία, μάσκε κτλ. Γι' αυτό ναι, μεν καταλαβαίνω ότι και αυτό έβλεπα στο ρεπορτάζ του εστιάδρου που λένε, μου άρεσε η παρατήρηση, φοβάμαι να σηκώσω το τηλέφωνο για να μην ακουστεί η μουσική από μέσα, που σημαίνει ότι
παίζω μουσική και δεν θα με φανεί. Έχουμε πλήστα όσα παραδείγματα. Ναι, ναι, είναι αλήθεια. Απλώς θέλω να πω ότι τα καταλαβαίνω όλα αυτά. Απλώς ειλικρινά, εδώ πρέπει να προσέξουμε και να δείξουμε σύνεση όλοι. Και τα νέα παιδιά που δεν πρέπει να κάνουν το κρεωτικό να πάρει με αυτόν τον τρόπο, ειδικά. Πραγματικά δεν έχει νόημα. Να ακυρώνουν την ανάγκη τους για ζωή με το ουσιαστικά να στερούν τη ζωή από άλλους. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ναι, αυτό είναι. Έτσι όπως το λέτε, πάρα πολύ περιεκτικά. Τώρα θα ήθελα να σας παρακαλέσω να βάλουμε μια νοτελεία στο θέμα COVID-19 και να παρακολουθήσετε μαζί μου το επόμενο θέμα για να το σχολιάσουμε, είναι της αρμοδιότητάς σας. Απ' έξω, κυρίες και κύριοι, φαίνεται σαν ένα τεράστιο στρώμα θαλάσσιας ρήπανσης. Μέσα στο νερό, ωστόσο, η κολώδης βλένα απειλεί να πνίξει μέχρι θανάτου την θαλάσσια χλωρίδα και πανίδα της θάλασσας του Μαρμαρά. Η τοξική βλένα που έχει κάνει την εμφάνισή της εδώ και μέρες εξαπλώνεται διαρκώς, ενώ εκφράζονται φόβοι για επέκτασή της στο Αιγαίο. Σύμφωνα με τους ειδικούς, η κλιματική αλλαγή αλλά και η μόλυνση των υδάτων έχουν συμβάλει στον πολλαπλασιασμό της συγκεκριμένης οργανικής ύλης, η οποία περιέχει ευρεία ποικιλία μικροοργανισμών και μπορεί να ανθίσει όταν στο θαλασσινό νερό υπάρχει ροή λιμάτων. Οι Τούρκοι επιστήμονες ζητούν εκγρήγορση από το Υπουργείο Υγείας και τις υγειονομικές υπηρεσίες με συχνές αναλύσεις νερού, προκειμένου να ελεγχθούν πιθανότητες μολυσματικών ασθενειών όπως της χολέρας. Και βέβαια ο φόβος εδώ είναι εάν περάσει προς το Αιγαίο, το ένα. Και το δεύτερο, όποιος έχει πάει στην πόλη ξέρει ότι οι πολίτες κάθονται από τις γέφυρες και ψαρεύουν όλη μέρα. Και τρώνε τα ψάρια σε αυτά τα νερά. Και το ερώτημα είναι πόσο επιδεινώνεται η υγεία και πόσο επιδεινώνεται η καταστροφή και του βυθού και με την υπεραλίευση που υπάρχει και τι μέλη γενέστε. Είναι μεγάλο πρόβλημα αυτό. Η αλήθεια είναι ότι είναι έτυχε τώρα να πάρει δημοσιότητα στη χώρα ουσιαστικά την ημέρα μετά την Παγκόσμια Μέρα Περιβάλλοντος. Είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί η αλήθεια είναι ότι πράγματι οι συγκεκριμένες συνθήκες που ζούμε σήμερα, δηλαδή με την επερχόμενη κλιματική αλλαγή που ήδη υπάρχει στην πραγματικότητα, συν το γεγονός ότι. Άρα η κλιματική αλλαγή λέτε ότι έχει θερμάνει το νερό και ανεβάζει αυτή βοηθήσει, τη βλένα. Έχει βοηθήσει, γιατί υπάρχουν ρεύματα λιμάτων τα οποία πέφτουν αναπτυξιάγραστα στο Μαρμαρά, αλλά η διάρκεια της θερμοκρασίας βοηθά στην ανάπτυξη του φυτοπλανκτών και δημιουργεί αυτή την κουβέρτα από φυτοπλανκτών ουσιαστικά, η οποία κάνει να ασφιχτιάει η θαλάσσια ζωή. Αυτή η κουβέρτα μπορεί να περάσει στο Αιγαίο και να πλήξει και τα δικά μας νησιά? Εγώ πιστεύω πως όχι. Να σας πω γιατί τι λείπει εδώ από την εξίσωση, γιατί λέω ότι δεν θα συμβεί. Γιατί επίσης χρειάζεται μια άλλη εξίσωση, που είναι ένας άλλος παράγοντας, που είναι να μην υπάρχουν ρεύματα για να διατηρηθεί αυτή η ανάπτυξη. Το Αιγαίο είναι όλο ρεύματα. Το Αιγαίο δεν είναι έτσι. Οπότε νομίζω ότι μας σώζει πάλι το θαλάσσιο, το φυσικό περιβάλλον της Ελλάδας. Αλλά το θέμα είναι ότι είναι πολύ σημαντικό, γιατί εγώ θεωρώ ότι οι συγκεκριμένοι μικροοργανισμοί, όπως και τη χολέρα που είπατε και λένε οι Τούρκοι επιστήμονες, θεωρώ ότι δεν υφίσταται. Δεν νομίζω ότι είναι τοξική οι συγκεκριμένοι μικροοργανισμοί. Αυτό όμως που μπορεί να συμβεί είναι το φυτοπλανκτό να λειτουργεί σαν υπόστρωμα για ανάπτυξη μικροοργανισμού που να έχουν και τοξικότητα, κάποιων βακτηριδίων κτλ., το E. coli, δηλαδή κλασικά βακτηρίδια που συναντάμε στα μολυσμένα νερά. Και η αλήθεια είναι ότι εδώ υπάρχει κίνδυνο για δημόσια υγεία και από τα τρόφιμα, ψάρια για παράδειγμα, αλλά και από. Θα καταθέσω μια προσωπική εμπειρία. Εγώ ίδιος έχω δηλητηριαστεί πολύ άσχημα στην Κωνσταντινούπολη από παγάκι το 2012. Παγάκι. Από παγάκι. Από παγάκι, πίνοντας ρακί, ούζο, αν θέλετε, με παγάκι. Μου έκανε μια πολύ οξύ καστατηρίδα, η οποία τελικά μου δημιούργησε και ένα νευρολογικό πρόβλημα πολύ σπάνιο, το Guillain-Barré. Αν θυμάστε, είχε γίνει συζήτηση και με Ναι, Guillain-Barré, βέβαια. Ακριβώς, το οποίο μπορεί να είναι θανατηφόρο, έτσι, δηλαδή είναι πολύ επικίνδυνο. Γι' αυτό η αλήθεια είναι ότι εδώ θα χρειάζεται προσοχή και από τους τουρίστες. Και από όλους μας. Δηλαδή, αν πηγαίνουν, και από όλους. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, κύριε καθηγητά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συζήτηση που είχαμε. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ. Πάμε να αλλάξουμε θεματική ενότητα, κυρίες και κύριοι, με τη δέσμευση ότι αυξήσεις στις αντικειμενικές αξίες των ακινήτων δεν συνεπάγονται αυξήσεις στον έμφυα. Ο Χρήστος Ταϊκούρας έδωσε στη δημοσιότητα το νέο χάρτη αντικειμενικών αξιών, ο οποίος καλύπτει το 98% των εντός σχεδίου περιοχών της χώρας, από 85% που ήταν μέχρι τώρα. Ο Υπουργός Οικονομικών διευκρίνησε ότι ο νέος χάρτης προβλέπει αυξήσεις στις τιμές ζώνης τουριστικών περιοχών όπως η Μύκονος, αλλά και περιοχές με έντονο οικιστικό ενδιαφέρον όπως τα νότια προάστια της Αττικής.
Αττικής, ενώ μειώσεις προβλέπονται σε πολλές περιοχές της υπηρετικής χώρας. Οι Υπουργοί Οικονομικών, στο 55% του συνόλου των ζωνών, οι αξίες αυξάνονται στο 19,5% κατά μέσο όρο. Στο 21% μειώνονται κατά 14,76%, ενώ στο 24% παραμένουν αμετάβλητες. Ο νέος μειωμένος ένφια, που θα ισχύσει για το 2022, θα ανακοινωθεί τους επόμενους μήνες και, όπως είπε ο Υπουργός Οικονομικών, θα καταβληθεί σε περισσότερες δόσεις από 6 που προβλέπονται έως τώρα. Οι όποιες μεταβολές και οι αυξήσεις σε αντικειμενικές αξίες δεν θα μεταφραστούν αυτομάτως σε αυξήσεις του ένφια, αφού οι συντελεστές υπολογισμού του φόρου θα προσαρμοστούν στις μεταβολές των αντικειμενικών αξιών. Ο νέος χάρτης των αντικειμενικών τιμών περιλαμβάνει 13.808 περιοχές, από τις οποίες 3.643 είναι είτε νέες περιοχές που προστέθηκαν στο σύστημα, είτε επεκτάσεις υφιστάμενων ζωνών. Όπως ανέφερε ο Χρήστος Σταϊκούρας, οι αυξήσεις αφορούν σε τιμές ζώνης τουριστικών περιοχών σε ολόκληρη τη χώρα. Οι αντικειμενικές αξίες αναπροσαρμόζονται για να πλησιάσουν τις εμπορικές αξίες με τρόπο διαφανή και σύμφωνο με τα διεθνή και ευρωπαϊκά εκτιμητικά πρότυπα και τις βέλτιστες διεθνείς πρακτικές. Ανέφερε δε ως παράδειγμα την περιοχή της Μυκόνου. Μεγάλη αύξηση κατά 229% εντοπίζεται σε τρεις ζώνες του νησιού, καθώς υπολογίζονταν μέχρι σήμερα με τιμή 1.200 ευρώ και η τελική τιμή τους διαμορφώνεται πλέον σε 3.800 ευρώ και 3.950 ευρώ. Στην Αττική, αυξήσεις στις αντικειμενικές αξίες καταγράφονται σε περιοχές με έντονη ανάπτυξη και οικιστικό ενδιαφέρον, όπως τα νότια προάστια, όπως το Λαγονίσι, από 750 σε 1.450 ευρώ, το Μαρούσι από 1.300 σε 2.000 ευρώ και το Χαλάνδρι από 1.250 σε 1.900 ευρώ. Αυξήσεις μέσα από τη διαδικασία υποβολής εισηγήσεων από τους πιστοποιημένους εκτιμητές εντοπίζονται σε ζώνες περιοχών όπως η Σαντορίνη, από 1.100 σε 2.250 ευρώ. Το κέντρο της Αθήνας από 1.850 σε 3.600 ευρώ, το Ναύπλιο από 1.300 σε 2.200 ευρώ, το Παλαιοφάλιρο από 1.650 σε 2.750 ευρώ. Και η Βουλιαγμένη όμως αλλάζει, από 2.400 σε 3.850 ευρώ. Η Γλυφάδα από 1.650 σε 2.550 ευρώ, αύξηση δηλαδή 55%, και το Ελληνικό από 1.700 σε 2.200 ευρώ. Η ένταξη των περιοχών στο αντικειμενικό σύστημα σημαίνει ότι ο καθορισμός της τιμής βασίζεται στα χαρακτηριστικά της και όχι στη χαμηλότερη τιμή ζώνης της δημοτικής ενότητας, του Δήμου ή του Νομού, όπως συνέβαινε. Μειώσεις κατά μέσο όρο 18% προβλέπονται στην υπηρετική χώρα σε 1.509 ζώνες, όπως η Φλόρινα από 600 σε 300 ευρώ, η Χίος από 800 σε 450 ευρώ, η Πρέσπες από 600 σε 400 ευρώ, το Αμύνδιο από 600 σε 450 ευρώ και η Ορεστιάδα από 500 σε 400 ευρώ. Η γνωστή από τις αρχές του χρόνου πρόθεση της κυβέρνησης να εξισώσει από την 1η Ιανουαρίου του 2022 τις αντικειμενικές τιμές με τις πραγματικές τιμές πώλησης των ακινήτων έχει οδηγήσει σε μεγάλη αύξηση των μεταβιβάσεων. Στο πρώτο πεντάμινο του έτους η αύξηση αυτή έφτασε το 17,9% στην Ομαρχία Αθηνών. Σε ορισμένες μάλιστα περιοχές η αύξηση των μεταβιβάσεων σε σύγκρουση με την αντίστοιχη περίοδο του 2020 ξεπέρασε το 100%, ενώ στο Δήμο Πετρούπολης άγγιξε το 300%. Η κτηματαγορά βούιζε από την αρχή του χρόνου για τις επικείμενες αυξήσεις των αντικειμενικών αξιών και πολλοί ήταν εκείνοι που έσπευσαν να αγοράσουν ακίνητα προτού αυξηθούν οι φόροι μεταβίβασης. Έτσι, σε περιοχές όπως η Αγία Παρασκευή και τα Βρυλίσια, όπου οι μεσίτες και οι εκτιμητές ακινήτων είχαν προεξοφλήσει μεγάλη αύξηση αντικειμενικών, οι μεταβιβάσεις αυξήθηκαν κατά 71,79% και 117,6% αντίστοιχα. Το πεντάμινο Ιανουαρίου-Μαΐου στην περιοχή της Νομαρχίας Αθηνών έγιναν 3.169 μεταβιβάσεις έναντι 2.688 της αντίστοιχης περίοδου του 2020. Αύξηση δηλαδή 19,89%. Η μεγαλύτερη ποσοστιαία αύξηση 288,89% έγινε στον Δήμο Πετρούπολης και ακολούθησαν οι Δήμοι Φιλοθέης Ψυχικού με 143,48% και της Αγίας Βαρβάρας με 100%. Στον Δήμο Αθηναίων, όπου η αύξηση ήταν 10,95%, έγιναν συνολικά 1.408 μεταβιβάσεις. Λοιπόν, στο σημείο αυτό καλωσορίζω τον κύριο Ιωάννη Ρεβίθη, πρόεδρο των Μεσιτών Ελλάδος. Καλησπέρα σας και ευχαριστούμε που είστε μαζί μας, κύριε Ρεβίθη.
Ευχαριστώ και εγώ, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, γιατί πάμε για εκλογές, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Εντάξει, θα το δούμε αυτό. Καλή επιτυχία καταρχήν στην διαδικασία. Ακλόνητος πρόεδρος. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Τώρα, Χρήστο, δώσ' μας το ρεπορτάζ και πες μας ποια είναι η στόχευση της κυβέρνησης και αν τελικά, συν το χρόνο, γιατί φέτος λένε ότι δεν θα αυξηθεί ο έμφυα, αν εξισώνοντας τις αντικειμενικές αξίες με τις τιμές πώλησης και λοιπά και εξισορροπώντας όλο αυτό, μοιραία προκύψει καταρχάς, και η αύξηση του έμφυα σε ένα ή δύο χρόνια από σήμερα. Να δούμε το πρόβλημα ποιο είναι. Το πρόβλημα ποιο ήταν. Έχουμε μια περιοχή, ας πούμε εδώ παρακάτω, στο πάτημα Χαλανδρίου, έτσι, που είναι από το Δοκίς Πλακεντίας μέχρι την Πεντέλη. Αυτή η περιοχή δεν υπήρχε καν στο χάρτη. Ήταν εκτός σχεδίου πόλεως. Μια τεράστια οικιστική περιοχή. Μέχρι το 2015 δεν υπήρχε καν καταγεγραμμένη. Το 2018 προσπάθησε ο ΣΥΡΙΖΑ να κάνει μία αναπροσαρμογή, αλλά τότε υπήρξαν τα περιβόητα πολιτικά ή κοινωνικά κριτήρια και αυτή η αναπροσαρμογή των τιμών, δηλαδή η ένταξή τους στο σχέδιο πόλης, άρα η αναπροσαρμογή τους και προς τα πάνω. Και η ορθολογικοποίηση των αντικειμενικών αξιών τελικά δεν ήταν ολοκληρωμένη. Τώρα τι κάνει η κυβέρνηση. Πρώτα απ' όλα σταμάτησαν τα πολιτικά λησβερίσια. Έφερε μια ομάδα αντικειμενικών εκτιμητών, οι οποίοι κάθισαν τώρα δύο χρόνια και προσπαθούν να βρουν ποια είναι η πραγματική αξία της περιουσίας μας σε όλη την Ελλάδα. Και καταγράφηκαν όλες αυτές οι τιμές. Έρχεται η κυβέρνηση και λέει, όπου ανεβαίνει πολύ η αντικειμενική αξία, θα μειώσω αντίστοιχα τον έμφυα, έτσι ώστε από του χρόνου, το 2022, να μην υπάρχει επιβάρυνση. Από την άλλη όμως πλευρά, ξέρουμε ότι όταν ανεβαίνει η αντικειμενική αξία, μια σειρά τα έξοδα μεταβίβασης, οι δωρεές, οι γονικές παροχές και όλα τα υπόλοιπα συμπαρασύρονται. Άρα θα πρέπει η κυβέρνηση συνολικά να δει το θέμα της φορολόγησης της ακίνητης περιουσίας, ώστε να μην υπάρχει πραγματικά επιβάρυνση. Τώρα, ένα άλλο ζήτημα, κύριε Ρεβίθη, είναι αν μετά από όλη την καθίζηση που είχε υποστεί τα μνημονιακά χρόνια η αγορά του ακινήτου, εξισορροπείται από αυτή την απόφαση της κυβέρνησης. Καταρχήν, το βρίσκεται σε θετική κατεύθυνση ή πάλι οι ιδιοκτήτες ακινήτων είναι οι μεγάλοι χαμένοι της ιστορίας? Ευχαριστώ για την πρόσκληση και ξέρει πολύ καλά ο κ. Κόνστας ότι είναι σίγουρο ότι δεν θα έρθουμε πίσω στη δεκαετία του 80, όπου δεν είχαμε αντικειμενικές αξίες και ο καθής με τον έφορο άρχιζε και έβαζε πάνω κάτω και τα λοιπά και τα λοιπά. Αλήθεια, που θα οδηγηθούν οι πραγματικές τιμές. Σίγουρα οι αντικειμενικές αξίες έφεραν μια σωστή οργάνωση στο θεσμό αγορά-πώληση, γονικές παροχές, δημοτικά τέλη, ένφια κτλ. Πιστεύω ότι οι εκτιμητές έχουν κάνει μια αρκετά καλή δουλειά, αλλά αυτή η δουλειά πρέπει να έχει γίνει, κύριε Κόνστα, την εποχή του 18-19, όπου οι τιμές είχαν αρχίσει να ανεβαίνουν, τα πράγματα ήταν πολύ καλύτερα και είναι σίγουρο ότι δεν έχουν λάβει την πανδημία και την πτώση αυτού του χρόνου που έφεραν τα πάνω κάτω στη ζωή μας, στην κοινωνία, στην οικονομία και ειδικά στην κτηματαγορά. Γι' αυτό και οι τιμές ισχύουν το 22 και όχι από φέτος. Πολύ σωστά. Δεν ξέρουμε όμως, κύριε Κόνστα και κυρία Κλήτου και εκλεκτοί τηλεθεατές, πού θα πάμε το 22. Αν θα υπάρχει ανάπτυξη, αν θα πάνε καλά τα πράγματα, αν θα πρέπει να γίνουν αυτές οι αλλαγές. Πιστεύω ότι η κυβέρνηση έπρεπε να περιμένει το 22, να δούμε πού θα πάνε τα πράγματα και βέβαια τότε να αποφασίσει για το πώς θα προσαρμόσει τις αντικειμενικές αξίες. Τις έκανε ΔΕΦΕΚ, οι αξίες υπάρχουν, υφίστανται, βλέπουμε αυξήσεις από 10% ως και 250%, αλλά διερωτάται κάποιος, εντάξει, να ισχύσουν αυτές οι αντικειμενικές αξίες για το φόρο μεταβίβασης, έτσι, που πλησιάζουν τις πραγματικές. Και σε πολλές περιοχές, από ό,τι είδα, αρχίσαμε και ξεπερνάνε και τις πραγματικές. Δηλαδή, ναι, έχουμε τιμές ζώνη. Εκεί το ανάστροφο και τιμές ζώνης να ξεπερνάνε τις πραγματικές. Πραγματικά σας το λέω αυτό. Και θα το δούμε και σε πολλά παραδείγματα σε άλλες εκπομπές. Άρα λοιπόν αυτός που θα πληρώσει φόρο μεταβίβασης, okay, αγοράζει ένα κινητό μία φορά, έξοδα, τα πάντα, όλα. Πληρώνει 3%, okay, που ήταν 10%. Από εκεί και πέρα αρχίζουν η πληρωμή του δικηγόρου, η πληρωμή του συμβολογράφου, η πληρωμή του μηχανικού, η πληρωμή του φόρου μεταβίβασης. Άρα τι γίνεται, εκτιματολόγιο, ανεβαίνει το κόστος. Άρα
οι κατασκευαστές θα ανεβάσουν το κόστος πώλησης, οι ιδιοκτήτες θα ανεβάσουν και αυτοί αφού θέλουν να πουλήσουν ή να νοικιάσουν. Έτσι έχουμε ένα puzzle αυξήσεων λόγω της αυξήσεως των αντικειμενικών αξιών. Mm-hmm. Και καλά όλα αυτά. Αυτός που αγοράζει έχει χρήματα, τα πληρώνει μία φορά, οκ. Okay. Για πέστε μου αυτός κάτι. Αυτός που μεταβιβάζει όμως... Όχι, αυτός που μεταβιβάζει... Στο παιδί του. Σας... Mm. Αυτός, μπράβο. Εκεί ήθελα να έρθω. Υπάρχουν λοιπόν οι άμεσοι και οι έμεσοι φόροι. Δηλαδή τι είναι. Γονικές παροχές, δωρεές, κληρονομητήρια, δημοτικά τέλη. Αύριο λοιπόν το 2022 ο χαμηλός συνταξιούχος, ο χαμηλός σε εισόδημα ιδιοκτήτης, ο οποιοσδήποτε νοικιάζει ακόμα και ένα σπίτι θα δει στα δημοτικά τέλη μια αύξηση. Mm-hmm. Αυτό ο Υπουργός και το Υπουργείο Οικονομικών δεν το είπε. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μας πρέπει να υπάρχουν δύο μονόδρομοι. Ο ένας δρόμος, ο οποίος θα είναι η αντικειμενική αξία η οποία πλησιάζει την πραγματική και κάπου την περνάει, να ισχύσει, δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα κατά τη γνώμη μου, αλλά να παγώσουν οι αντικειμενικές αξίες εκεί που έχουμε δημοτικά τέλη, εκεί που έχουμε ένφια και εκεί που έχουμε έμεσους και άμεσους φόρους. Δηλαδή δεν μπορεί να επιβαρυνθεί παράλογα ο μέσος Έλληνας, ο μέσος ιδιοκτήτης και αυτός που έχει χάσει το εισόδημά του. Γι' αυτό λέμε να παγώσουν αντικειμενικές αξίες όσες έχουν στα υπόλοιπα και να αλλάξουν και να προσαρμοστούν μόνο για το φόρο μεταβίβασης. Τώρα πείτε μας κάτι, επειδή ακούμε διάφορα πράγματα για το τι γίνεται στο παραλιακό μέτωπο και όταν κάποια περιοχή αρχίζει και υπερεκτινάσεται, μοιραία συμπαρασύρονται όμορες περιοχές και σιγά σιγά μετακυλίεται η ζήτηση και πιο σε διαφορετικά στίγματα γεωγραφικά. Πώς πάει αυτή την ώρα η αγορά Ακινήτου? Κοιτάξτε. Και όχι πήγαινε... στο τόξο το παραλιακό, γιατί εκεί έχουμε μια επίγνωση ότι γίνεται ο κακός χαμός. Στις υπόλοιπες περιοχές της Αθήνας τι γίνεται? Κοιτάξτε, μετά τη μνημονιακή εποχή, όπου οι τιμές έπεσαν ακόμα και 70 και 75%, είχαμε μια καλή ανάπτυξη το 2018 και το 2019. Mm-hmm. Ιδιαίτερα με προεξέχουσα το κέντρο της Αθήνας, κάποια νησιά που είχαμε αεροδρόμιο, νησιά του Αργοσορονικού και βέβαια αυτό που λέμε η Ριβιέρα της Αττικής. Mm-hmm. Δηλαδή από το Φάλιρο μέχρι και το Σούνιο. Το Σούνιο πήγαν πολύ καλά τα πράγματα και πήγαν πολύ καλά. Πρώτον, λόγω των βραχυχρόνιων μισθώσεων, mm-hmm. αυτή των Airbnb και των ιστοσελίδων που νοικιάζονται σπίτια με την ημέρα, με το μήνα ή τη βδομάδα, και είχαμε και τις άδειες παραμονής, τις λεγόμενες Golden Visa, όπου κάτοικοι μη ευρωπαϊκής κοινότητας αγόραζαν σε πολύ καλές περιοχές των νοτίων προαστίων και του κέντρου της Αθήνας αρκετά κινήτα για να πάρουν τις άδειες παραμονής. Έτσι λοιπόν οι τιμές άρχισαν να ανεβαίνουν, στα νότια προάστια εκτοξεύθηκαν, πολλές αντιπαροχές, πολλές κατασκευαστικές εταιρείες έχουν αυτή τη στιγμή υπό ανέγερση, έχουν αναγείρει κατοικίες. Αυτές οι τιμές όμως στην ουσία δεν αντικατοπτρίζουν το πραγματικό μέγεθος της ελληνικής οικονομίας και της ελληνικής θυματαγοράς. Λίγες περιοχές όπου βλέπουμε πολύ μεγάλες αύξησεις και που οι εκτιμητές είδαν και αναθεώρησαν τις τιμές αυτές, okay. Το σύνολο όμως στην Ελλάδα, που είναι πάνω από 98%, παραμένει παγωμένη. Παραμένουν χωρίς υψηλές αγροπολισίες, παραμένουν ακίνητα απόλυτα, παραμένουν γραφειακοί χώροι, επαγγελματικοί χώροι, καταστήματα ανίκιαστα. Η πανδημία έχει φέρει τα πάνω κάτω, κύριε Ακλήτου και κύριε Κόνστα, και αυτή τη στιγμή το Υπουργείο Οικονομικών έπρεπε να κρατήσει μια στάση αναμονής το τι θα γίνει το 2022. Γιατί όλα αυτά τα πράγματα γίνονται αυτή τη στιγμή στην οικονομία, μάλιστα, και ιδιαίτερα στη χρηματαγορά, δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθούν μετέπειτα. Άρα λοιπόν μια στάση αναμονής ή πρέπει να ήταν αναμενόμενο. Κύριε Ρεβίθη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση που και είχαμε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καληνύχτα. Ευχαριστώ πολύ. Απίστευτο και όμως αληθινό, κυρίες και κύριοι, αξιωματικός της Ελλάς που υπηρετεί στη Γαδά νίκιαζε έναντι 5.000 ευρώ μηνιαίως στον ψηφιακό ασύρματό του σε 35χρονο Ρωμά που κατηγορεί το για ληστείες προκειμένου να ειδοποιεί τους συνεργούς του για τις κινήσεις των αστυνομικών και να αποφεύγουν διαρκώς τη σύλληψη. Υπεύθυνοι των αστυνομικών επιχειρήσεων και εκείνοι που ανέλυαν τα βίντεο από κάμερες κατοικιών και καταστημάτων που γίνονταν στόχος διαρριχτών παρατηρούσαν ότι οι κακοποίοι έσπευδαν να εξαφανιστούν εγκαταλείποντας τα σχέδιά τους όταν πλησίαζαν αστυνομικές δυνάμεις. Το
γεγονός αυτό προκαλούσε απορίες, καθώς οι αστυνομικοί χρησιμοποιούσαν το ψηφιακό σύστημα επικοινωνίας, που δεν μπορεί λόγω της κωδικοποίησης του να γίνει στόχος συνακρόασης. Η υπόθεση εξιχνιάστηκε μετά από κατοίκον έρευνα στο σπίτι του 35χρονου Ρωμά, όπου βρέθηκε ο ασύρματος του αστυνομικού που είναι αξιωματικός και υπηρετεί στη Γαδά, και έσπευσε μετά την ομολογία του Ρωμά να δηλώσει την απώλεια του ασύρματου του. 24ωρη πανελλαδική απεργία εξήγηλαν ΓΕΣΕΕ και ΑΔΕΔΗ στις 10 Ιουνίου, αντιδρώντας το εργασιακό νομοσχέδιο. Χειρόφρενο θα τραβήξουν τα μέσα μαζικής μεταφοράς, με εξαίρεση τα μπλε λεωφορεία, που θα προχωρήσουν σε στάση εργασίας, ενώ τα πλοία θα μείνουν δεμένα στα λιμάνια. Στην κινητοποίηση θα λάβουν επίσης μέρος το προσωπικό των δημοσίων νοσοκομείων και του ΕΚΑΒ, οι καθηγητές και οι δάσκαλοι, καθώς και οι δικαστικοί υπάλληλοι. Λόγω της απεργίας δεν θα λειτουργήσουν οι εφορίες, οι πολεοδομίες, οι δήμοι, οι νομαρχίες. Τη συμμετοχή στην απεργία ανακοίνωσε και η ΕΣΥΑ, καλώντας όλους τους δημοσιογράφους που είναι μέλη της να λάβουν μέρος. Το πλαίσιο και η πορεία υλοποίησης της ψηφιακής κάρτας εργασίας, ενός εκ των πυλώνων του νέου εργασιακού νομοσχεδίου, βρέθηκε στο επίκεντρο της συνάντησης του Υπουργού Εργασίας Κωστή Χατζηδάκη και του Υπουργού Ψηφιακής Διακυβέρνησης Κυριάκου Πιερακάκη. Η ψηφιακή κάρτα εργασίας είναι μια επανάσταση στην αγορά εργασίας. Ένα αίτημα της ΓΕΣΕΕ, το οποίο αποδέχεται η κυβέρνηση. Είναι μια εγγύηση για την τήρηση του ωραρίου του εργαζομένου, για την τήρηση του οκταώρου, για τις υπερορίες, για τη διευθέτηση. Είναι μια μεγάλη αλλαγή για τον κόσμο της εργασίας. Θεμελιώνει αυτό το οποίο γενικά πιστεύουμε, ότι η χρήση ψηφιακών τεχνολογιών μπορεί να ενδυναμώσει τους πολίτες, μπορεί να βοηθήσει τη χώρα να αλλάξει επίπεδο. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Μπορείτε να το παρακολουθήσετε και στην ιστοσελίδα του σταθμού μας, bluesky.gr. Καλό σας βράδυ.